Μύρισε. Το μύρισε για τα καλά. Ελπίζω να τάρπαξε. Δεν τάρπαξε. Δεν τάρπαξε. Τι βλακία έκανα, μου πέσε μέσα το κουτί. Άνοιξε το φως να βγει καλά το βίντεο. Τώρα πώς παίρνουμε το κουτί από τον πίθωνα. Α, βγαίνει. Αχ, τι χαζό ποντίκι, Θεέ μου. Αχ, να βγει έξω. Τάρπαξε. Όμως το κουτί. Δεν πειράζει. Τραβήξω. Ναι, πάρε το κουτί. Αυτό εδώ μάλλον το κουτί. Που έλεος, τάρπαξε το ποντίκι μέσα από το κουτί, ρε γαμώτο. Βγαίνει. Θα βοηθήσω κι εγώ τον πίθωνα. Τσακ, πάει το ποντίκι. Μπα, αυτά τα ποντίκια ήταν θεότρελα. Μιλάμε, αγόρασα 2 ποντίκια και ήταν θεότρελα. Τώρα έκοψε και το χαπάκι. Δεν πειράζει. Κρυώνει σαν το κουτάκι. Από εκεί πέρα που είναι για τον αέρα. Ναι, έκοψαν το κουτί τους. Το έκοψαν. Από εκεί πέρα που ήταν για να παίρνουν λίγο αέρα, το κρυώνισαν με τα κολόδοντά. Μικρή έχει μπαταρία. Τώρα το έχει πιάσει το ποντίκι, το σκότωσε και ετοιμάζεται να το φάει. Το επόμενο θα το τέσω εγώ. Μαζί κανείς ή να με ζει. Έλα ρε μικρέ. Για τραβώ λίγο εσύ τώρα. Θα φαίνεται εδώ πέρα. Κάνω zoom. Όχι, όχι, χωρίς. Καλά, πιστό. Αυτό το άσπρο εδώ πέρα, το καημένο το ποντίκι είναι. Που κουνιέται τώρα λίγο. Όχι ρε, πέθανε. Δεν το ξέρω, στο πίθωνος κουνάει. Μπροστά μου. Αχ, για να κάνω την πλαϊκία που είπες εσύ. Κλείσε το βίντεο, νομίζω δεν ξέρω. Τα μπούτσια τώρα. Τώρα εδώ ετοιμάζεται να το καταπιεί τελείως. Ήδη το έκανα, μόνο η γλώσσα είναι έξω. Μικρέ, ξέρεις τι, μόλις σου πω, Έτσι είναι η γλώσσα. μόλις σου πω, Τραβάει. ναι, ετοιμάσου να ρίξεις το δεύτερο ποντίκι. Θα το ανοίξεις και θα το πετάξεις μέσα. Και θα το φτιάξω λίγο. Όχι. Ακόμα δεν το ανοίγεις το κουτί, το πίθωνας πρέπει να κάνει 1-2 βόλτες. Τα πλάγια. Ούτε τα πλάγια. Καλά, άμα θες άνοιξε τα πλάγια. Τώρα περιμένουμε να το καταπιεί και να κάνει 1-2 βόλτες. Πάνε μακριά όμως από τον πίθωνα γιατί τώρα αρχίζει να είναι η ώρα που αγριεύει. Ωραία, μην τα δώσω μόνο στο μητόμο. Είσαι χαρά. Μήπως πέθανε το ποντίκι εδώ μέσα. Όχι, μια χαρά είναι. Από αλλού. Δεν εδώ. Όχι. Μικρέ, τώρα είναι επικίνδυνο το μέρος εδώ γιατί είναι η στιγμή που είναι αγριεμένος ο πίθωνας. Εσύ κοιτάνε μια λιγούρα. Ναι. Τώρα εδώ μέσα είναι το δεύτερο ποντίκι. Μην τα ανοίξεις. Αυτός είναι το κόμικος. Μικρέ, περίμενε. Μικρέ, ετοιμάσου. Λοιπόν, ρίξε μέσα το ποντίκι. Αμάν. Ναι, μη φοβάσαι. Ω. Μη. Εγώ να το γράψω. Ναι. Πρόβλημα. Το τράπεζο, δεν το έφαγε καλά. Μια χαρά το φαγιά. Αυτό είναι η μοίρα, αυτή είναι η μοίρα από το καημένο το ποντικάκι. Πάει το ποντικάκι. Να πάμε να αγοράσουμε τον ποντικό μικρούλι. Αυτό ήταν ο ποντικό μικρούλης.